Η θεραπεία του καρκίνου αποτελεί μία από τις σημαντικότερες επιδιώξεις στην ιατρική επιστήμη. Στα όπλα θεραπευτικής αντιμετώπισης τα τελευταία χρόνια έχει προσθεθεί μία ακόμη επιλογή. Η εφαρμογή των ραδιοσυχνοτήτων στην σύγχρονη χειρουργική πρακτική φαίνεται ότι αποτελεί μία αποτελεσματική καινοτομία, όπως δείχνουν νέες μελέτες. Οι ραδιοσυχνότητες είναι σήμερα από 3 Hz έως 30 GHz, οι οποίες μεταβάλλονται σε θερμότητα και τις χρησιμοποιούμε κυρίως στο σηκώτη, αλλά δευτερευόντως και στο σπλήνα, νεφρό, πάγκρεας, μαστό, θυροειδή, για να αφαιρέσουμε καλοήθεις ή κακοήθεις όγκους. Αυτή μπορεί να γίνει με τη βοήθεια των υπερήχων, του αξονικού τομογράφου, του μαγνητικού τομογράφου, λαμαροσκοπικά ή και ανοιχτά, με κλασική χειρουργική μέθοδο. Αυτό εξαρτάται από το μέγεθος του όγκου και το μέρος του όγκου. Η θερμότητα που παράγεται μέσω της συγκεκριμένης διαδικασίας έχει ως αποτέλεσμα την εξάχνωση του όγκου, χωρίς ωστόσο να καταστρέφει τους γειτονικούς υγιείς ιστούς. Οι ραδιοσυχνότητες εκπέμπουν θερμότητα. Από 40 έως 50 βαθμούς Κελσίου αρχίζει να καταστρέφει το κύτταρο. Μέχρι 80 βαθμούς έχει κάνει και αιμόσταση. Το σημαντικότερο στη χειρουργική, ειδικά του ύπατος, ήταν οι αιμορραγίες. Και γι' αυτό δεν μπορούσαμε να χειρουργήσουμε τους ασθενείς μεγάλο σε ηλικία, με συνοσηρότητα, να χειρουργηθούν με την κλασική μέθοδο. Μπορέσαμε, περιορίζοντας τις αιμορραγίες, να αφαιρούμε τους όγκους ή να κάνουμε θερμοκαυτηρίαση, ablation, σε άλλους όγκους. Οι ραδιοσυχνότητες χαρακτηρίζονται ως ο τέταρτος πυλώνας στην αντιμετώπιση του καρκίνου, μαζί με τη χειρουργική, τη χημειοθεραπευτική και την ακτινοθεραπευτική. Αφαιρούνται όλες οι βλάβες όσες μπορούν να αφαιρεθούν ή γίνεται ablation στις υπόλοιπες, οπότε το σηκώτη είναι ελεύθερο νόσο. Έτσι χαρακτηρίζεται κάποιος καρκινοπαθής. Δηλαδή, αν του κάνουμε αξονική αυτή τη στιγμή, δεν έχει νόσο.